Τι μου κάνετε, καλά είστε? Καλημέρα σας. Τι είναι τούτο εδώ? Βλέπω εδώ 3.000 ευρώ. Τι να πω, το αφορολόγητο σε εμάς ήταν 22.500. Μάλιστα. Φτάσαμε 5 ναι. Και με τα 2 συν 3 για το τρίτο παιδί 12.000. Συν τη μείωση των φοροαπαλλαγών που έγιναν. Συν την ανεργία. Συν τα λουκέτα. Συν τις μειώσεις. Συν την ακρίβεια. Έχουμε ισοπεδωθεί. Γονατίσαμε. Με τη ΔΕΗ όχι τι μόνο γίνεται? δεν μπορούμε να πληρώσουμε. Με τη ΔΕΗ. Τώρα ακούω εδώ το πάλι εκβιαστικά. Δηλαδή όλο με εκβιασμούς. Δείξτε μου λίγο τον κύριο Θεοχάρη. Πήγαμε στον κύριο Γουβάλα. Δώσαμε προτάσεις. Τις έχει δει ο κύριος Θεοχάρης. Μιλάνε μεταξύ τους εκεί στο Υπουργείο ή τις πετάξαν στο καλάτι? Έχει παιδιά ο κύριος Θεοχάρης? Σας παρακαλώ, κύριε Θεοχάρη, έχετε δει τις προτάσεις που δώσαμε στον κύριο Γουβάλα? Σαν τριτεκνή. 250.000 οικογένειες. Μας γονατίσατε. Τις είδατε? Έχετε τι δίκιο. κάνατε? Οι προτάσεις αυτές έχουν πάει. Τι να το κάνω το δίκιο? Από τον Οκτώβριο φτάσαμε Απρίλιο, Μάρτι. Τι να το κάνω το δίκιο? Δεν τρώγεται το δίκιο. Δεν έχω πολλά να σας πω. Καταλαβαίνω. Φυσικά δεν έχετε. Μόνο να μειώνετε, ξέρετε. Δεν μειώνω προσωπικά. Για να τον κόσμο. Ποιος, εσείς τι δουλειά κάνετε? Εσείς στο Υπουργείο Ένα λεπτό, κυρία. Δεν μιλάω εσείς. Κυρία Παπαδοπούλου, κυρία Παπαδοπούλου, πέστε μου, μια τρίτεκνη οικογένεια σήμερα μπορεί να πληρώσει αυτά τα χαράτια, τους φόρους, όλο αυτό το φόρο το οποίο μας ανέλυσαν, είναι πολλά τα λεφτά. Δηλαδή με 3 παιδιά, προσέξτε, έχει και αναδρομικότητα ο φόρος από 1η Πρώτου του 2011 και έχει και φόρο αλληλεγγύη στο κεφαλικό φόρο, κυρία Πασματζίδου. Ορίστε, δείτε εδώ τι γίνεται. Πού θα τα βρείτε εσείς? Ναι. Και το επίδομα που κόψανε αναδρομικά το πληρώσαμε. Μόνο αυτοί δεν πληρώνουν τίποτα αναδρομικά. Ας πληρώσουν αυτή τη ΔΕΗ, ας πληρώσουν τα χρέη τους και μετά να βάλουν τον κόσμο. Θα χρεοκοπήσει η Ελλάδα. Ποιοι είναι η Ελλάδα? Οι Έλληνες δεν είναι? Εμείς δεν είμαστε? Εμείς είμαστε ήδη χρεοκοπημένοι. Μόνο οι 300 και κάποιοι γύρω-γύρω δεν είναι χρεοκοπημένοι. Δεν τους βάλαμε εκεί να κάνουν αυτά, κύριε Αυτιά, να πουλήσουν την Ελλάδα και να μας πεθάνουν πριν την ώρα μας. Ας μας αφήσουν να πεθάνουμε όποτε μπορούμε εμείς. Όποτε θέλει ο Θεός, τέλος πάντων. Όχι όποτε θέλουν αυτοί. Δεν αντέχει ο κόσμος. Όχι με γιαούρτια, γιατί τα πληρώνουμε τα γιαούρτια. Καλύτερα το φάω εγώ. Μισό λεπτό, κυρία Παπαδοπούλου. Θα τους κυνηγήσουνε. Κυρία Παπαδοπούλου, μισό λεπτό, γιατί ψήξατε ένα πολύ σοβαρό θέμα. Κύριε Γενικέ, μπήκανε στη Βουλή με τροπολογία